τώρα. Μου άρεσε πάρα πολύ η λέξη εθελοντισμός που αναφέρατε. Είμαστε λοιπόν σε ένα σημείο στο οποίο 2-3 μήνες πριν τις εκλογές καλούμε νέους ανθρώπους στην πόλη μας, εμπροκειμένου στην πόλη της Ξάνθης, να συστήσουμε μια ομάδα νέων ανθρώπων, να συνεργαστούμε, να συντονιστούμε, να δούμε τι ιδέες μπορεί να εισφέρει ο καθένας στη συζήτηση που τώρα ανοίγει, να έρθουμε μετά πάλι εμείς να κατατάξουμε τις ιδέες μας σε θεματικές ενότητες και μέσα από αυτή τη ζήμωση και την προσπάθεια να καταλήξουμε σε κάτι το οποίο θα το ονομάσουμε πρόγραμμα διακυβέρνησης του Δήμου Ξάνθης την επόμενη μέρα. Αυτή η διαδικασία είναι ανοιχτή. Όπως καταλαβαίνετε, απευθύνεται περισσότερο ή κυρίως σε νέους ανθρώπους. Έχει εθελοντικό χαρακτήρα. Δεν είμαστε επαγγελματίες στον χώρο της πολιτικής. Είναι ανοιχτό προσκλητήριο και αφορά κάθε συμπολίτη μας, ο οποίος θεωρεί ότι έχει κάτι να προτείνει, έχει κάτι να πει. Είναι ανοιχτή διαδικασία και καταλαβαίνετε ότι το διαδίκτυο θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτή τη διαδικασία. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης είναι σημαντικό εργαλείο. Τις επόμενες μέρες ανεβαίνει η κατάλληλη εφαρμογή στο διαδίκτυο, στην οποία θα μπορεί να προσφύγει ο καθένας για να καταθέσει τις απόψεις του, τις ιδέες του και μέσα από μια επεξεργασία αυτών των απόψεων, ιδεών και θέσεων να προκύψει ένα πρόγραμμα, το οποίο και θα παρουσιάσουμε φυσικά στους πολίτες της Ξάνθης όταν έρθει η ώρα.